Πλην την πλήρους κλίμακας εισβολή της στην Ουκρανία, η Ρωσία έτρεφε την εσφαλμένη αντίληψη ότι θα μπορούσαν να καταλάβουν γρήγορα την Ουκρανία, ιδιαίτερα το Χάρκοβο, δήλωσε ο Κυρίλο Μπουντάνοφ, αρχηγός της Ουκρανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, γνωστή ως Γκουρ. Περίμεναν ότι οι ρωσικές δυνάμεις θα ήταν σε θέση να καταλάβουν το Χάρκοβο γρήγορα, αντιμετωπίζοντας ελάχιστη έως καθόλου αντίσταση, όπως ανέφερε στα πλαίσια του ντοκιμαντέρ του Ντιμήτρο Κομάροφ, Year Kharkiv Region. Πίστευαν στην πραγματικότητα ότι το Χάρκοβο ήταν μια ρωσική πόλη που περίμενε τους απελευθερωτές. Αυτό είναι πραγματικά αλήθεια ότι το πίστευαν, επεσήμανε ο Μπουντάνοφ και στη συνέχεια εμβάθυνε σε μια συζήτηση της πολιτικής και στρατηγικής ηγεσίας της Ρωσίας λίγο πριν την εισβολή του στην Ουκρανία. Δύο εβδομάδες πριν από την έναρξη όλων αυτών των γεγονότων, υπήρξε μια ενδιαφέρουσα συνάντηση στην οποία άρχισαν για άλλη μια φορά να συζητούν αν όλα ήταν έτοιμα για μια ευρείας κλίμακας εισβολή. Και άρχισε μια κάποια ανασφάλεια ότι όλοι εκεί περιμένουν ήδη τους Ρώσους στρατιώτες. Και τέθηκε το ερώτημα πού ξοδεύτηκαν τα κονδύλια τόσα χρόνια. Στην επόμενη συνάντηση όλοι είπαν: «Ξέρετε, όλα είναι έτοιμα εκεί, πρέπει να μπούμε», είπε ο επικεφαλής της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Ουκρανίας. Αναλύοντας στρατηγικές της υπηρεσίας του, ο Μπουντάνοφ αποκάλυψε ότι η πλειονότητα των δεδομένων που συγκεντρώθηκαν από τους Ρώσους ήταν μέσω εναέριας αναγνώρισης. Για να αντιμετωπιστεί αυτό, οι Ουκρανοί χρησιμοποίησαν στο Χάρκοβο παραπλανητικές τακτικές, όπως τοποθέτηση μανεκέν στρατιωτών με πυροβόλα. Το μεγαλύτερο μέρος των πληροφοριών που είχαν λάβει οι Ρώσοι ήταν από κατασκοπευτικά αεροσκάφη. Είναι σαφές ότι είναι αρκετά δύσκολο να ξεχωρίσεις από ψηλά αν πρόκειται για άνθρωπο ή μανεκέν. «Τώρα επίσης τέτοια τρίκ χρησιμοποιούνται σε πολλά μέρη», είπε πάλι ο Μπουντάνοφ. Επιπλέον, αιτιολόγησε τη στρατηγική τοποθέτηση των Ουκρανικών δυνάμεων σε οικιστικές περιοχές κατά τη διάρκεια της άμυνας του Χαρκόβου και άλλων Ουκρανικών πόλεων. «Γενικά εκπλήσωμαι που στην κοινωνία μας κάποιος χρειάζεται να το εξηγήσει αυτό. Σύμφωνα με αυτή τη λογική, τότε είναι απαραίτητο να φύγουμε από τις κατοικημένες περιοχές. Μπορεί να κερδίζουμε στο μέτωπο, αλλά οι Ρώσοι θα μπουν στην πόλη. Έτσι, σίγουρα θα εκπληρώσουν την αποστολή τους. Όχι, αυτή είναι μια εντελώς λανθασμένη λογική. Αυτό ονομάζεται αστικός πόλεμος. Είναι πόλεμος, δεν θα αλλάξει εδώ», υποστήριξε ο Μπουντάνοφ. Πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια κατά από το βίντεο και τα λόγια του Μπουντάνοφ. Μην ξεχάσετε να κοινοποιήσετε την είδηση στους φίλους σας, να πατήσετε μου αρέσει αν σας άρεσε το βίντεο και να κάνετε εγγραφή στον MSHD με ενεργοποιημένο το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ενημερωθείτε για τις τελευταίες εξελίξεις στο site μας, mshd.gr.